Γεια σας παιδιά, είμαστε εδώ πέρα και σήμερα θα δείξουμε πώς να λύσουμε τον κύβο του Rubik. Ξέρω, σταματήστε. Το κανάλι μου γράφει Παύλος Gamer. Είπα μια φορά να μην κάνω gaming. Σας προβληματίζει? Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Λοιπόν, θα ήθελα να κάνετε ένα like και μια εγγραφή, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, πρέπει να κάνουμε ένα λευκό σταυρό στο κίτρινο μέρος, ωραία. Πάμε. Θα το κάνουμε κάπως έτσι. Ωραία. Κατεβάζουμε. Ωραία. Τώρα θέλουμε να είναι ευθυγραμμισμένα κάπως έτσι. Το γυρνάμε 2 φορές. Και εδώ είναι ευθυγραμμισμένο, το γυρνάμε. Εδώ δεν είναι, το γυρνάμε έτσι. Και 1, 2, ωραία. Τώρα δεν είναι ούτε αυτό, γι' αυτό κάναμε το σταυρό μας. Ωραία, λοιπόν. Τώρα θέλουμε να βάλουμε αυτά εδώ τις γωνίες και να είναι το χρώμα τους ίδιο. Αυτή έχει μπει ήδη σωστά. Πάμε για τις άλλες. Ωραία. Θα τη βάλουμε εδώ να είναι μπλε, κόκκινο και πάμε. Θα κάνουμε την εξής κίνηση. Δεξιά, πάνω, πίσω, δεξιά, πίσω, πάνω. Δεξιά, πάνω, πίσω, δεξιά, πίσω, πάνω. Δεξιά, πάνω, πίσω, δεξιά, πίσω, πάνω. Είμαστε και εδώ, είναι ήδη έτοιμο, αλλά για να μην κουραζόμαστε μπορούμε απλά, άμα είναι έτσι να κοιτάει και είναι ήδη ευθυγραμμισμένο, να το γυρίσουμε από εδώ, σηκώνουμε, γυρνάμε και παπ. Έγινε. Τώρα θέλουμε να κάνουμε μόνο ένα ακόμα. Μόνο ένα και είναι ήδη ευθυγραμμισμένο. Πάμε. Δεξιά, πάνω, πίσω, δεξιά, πίσω, πάνω. Δεξιά, πάνω, πίσω, δεξιά, πίσω, πάνω. Δεξιά, πάνω, πίσω, δεξιά, πίσω, πάνω. Ωραία. Και τώρα θέλουμε να κάνουμε αυτά τα δύο που η αλήθεια είναι όταν το μάθαινα να λύνω τον κύβο με δυσκόλεψε αρκετά, αλλά το έμαθα. Λοιπόν, πρέπει να το ευθυγραμμίσουμε να είναι έτσι και να μην είναι πάνω κίτρινο, βασικό. Και θα μπει αυτό εδώ, ωραία. Θα το γυρίσουμε ωραία, να είναι μακριά από εκεί που θα μπει, ωραία. Και τώρα γυρνάμε, το ξαναφέρνουμε, γυρνάμε πίσω, έτσι. Γυρνάμε, ωραία. Το έχουμε κάνει. Πάμε τώρα για τα υπόλοιπα. Είμαστε εδώ. Ωραία, λοιπόν τώρα γυρνάμε, σηκώνουμε, γυρνάμε, κατεβάζουμε, γυρνάμε. Γυρνάμε, γυρίζουμε, κατεβάζουμε. Λοιπόν, τώρα τα έχουμε κάνει όλα αυτά. Τώρα θα κάνουμε και αυτό. Ωραία. Και τώρα είναι ήδη ευθυγραμμισμένο. Πάει, τώρα μας έχει μείνει μόνο αυτό. Στην περίπτωσή μου θα σας είναι έτσι, ή μπορεί να σας είναι μια γραμμή ή ένα γάμα ή σε αυτό που θέλουμε ένα σταυρός. Τώρα μας είναι έτσι, γι' αυτό θα κάνουμε αυτό και αυτό. Μας έγινε η γραμμή. Τώρα ξανά. Ωραία, μας έγινε αυτό το έτσι. Και τώρα ο σταυρός. Τώρα θέλουμε να είναι δύο φτιαγμένα έτσι και θα είμαστε
εδώ έτσι και θα κάνουμε αυτή την αυτή την κίνηση. Τώρα γυρνάμε και όπα. Και τώρα μας έχουν μείνει μόνο οι γωνίες και τελειώσαμε. Ο κύβος μας είναι έτοιμος. Θα βρούμε μόνο μία γωνία έτοιμη και θα κάνουμε αυτό. Ωραία. Θα το κάνουμε άλλη μια φορά να μας γίνει. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα το γυρίσουμε ανάποδα και θα κάνουμε την κίνηση στην αρχή. Ωραία, και τελευταίο. Έτοιμος ο κύβος μας. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε, like, εγγραφή και αυτά. Τα λέμε.